Εδώ ραδιοφωνικός σταθμός Αθηνών. Μεταδίδομεν το πρώτον ανακοινωθέν του Ελληνικού Γενικού Στρατηγίου. Ιταλικές στρατιωτικές δυνάμεις προσβάλλουν από τις 5 και 30 πρωινής της σήμερον τα ημέτερα τμήματα προκαλύψεως της ελληνοαλβανικής μεθορίου. Ημέτερε δυνάμεις αμήνονται του πατρίου εδάφους. Κάποια στιγμή έχω διανύσει 10-15 μέτρα, μου φορσάζει. Λίγο τόσο. Λίγο τι είναι αυτή η γυναίκα μου. Τι φοβάσαι παιδί μου, εγώ είμαι παραζία. Είμαι παραζία, λέει. Αναστατωμένος, ο νεαρός αντιπασπιστής επιστρέφει στο λόγο του. Ο διοικητής του λόγου, Αλέξανδρος Χρυσοχώου, ζητεί από τον αντιπασπιστή να συντάξει έγγραφη αναφορά. Η αναφορά αυτή έχει καταγραφεί ως ιστορικό ντοκουμέντο στο βιβλίο του στρατηγού Κατσιμίτρου που έχει εκδώσει το Γενικό Επιτελείο Στρατού. Οι πόδες και τα χέρια μου έτρεβαν επί πολλήν ώρα. Ήκουσε να ομιλεί, είμαι η Παναγία. Μη φοβάσαι, παιδί μου, είπε, καθότι. Υπό την προστασία μου. Ο ελληνικός στρατός θα νικήσει. Οι προβλέψεις της Παναγίας επαληθεύθηκαν, καθώς τα στρατεύματα του Μουσολίνη υποχρεώθηκαν σε οπισθοχώρηση. Σε μία από τις επόμενες μάχες όμως, η Παναγία, ο φύλακας Άγγελος, ήταν εκείνη που έσωσε τον αντιπασπιστή και τη δημιουργία του από βέβαιο θάνατο. Εγώ είμαι μαζί. Εγώ είμαι η Παναγία, μην το κάνετε αυτό. Δηλαδή, να μην μπουν στο χωράφι αυτό που ήταν δηλαδή η τυχοποιία γύρω-γύρω, ήταν καινούργια και την έχουν κλείσει επισημάνει η Ιταλία. Μην το κάνετε, έλατε αριστερά. Και όλοι πήραμε αριστερά και γλιτώσαμε. Μες στους δρόμους τριγυρνάνε οι μανάδες και κοιτάνε να αντικρίσουνε. Τα παιδιά τους που ορκιστήκαν στο σταθμό όταν χωριστήκαν να νικήσουνε. Μα για εκείνους που έχουν φύγει και η δόξα τους τη λίγη ας χαιρόμαστε. Και ποτέ καμιά συγκλάψει κάθε πόνο της ας θάψει κι ας ευχόμαστε. Παιδιά, Ελλάδος παιδιά, που σκληρά πολεμάτε πάνω στα βουνά. Παιδιά, στη γλυκιά Παναγιά προσευχόμαστε όλες να έρθετε ξανά. Thank you.
όσες αγαπούνε και για κάποιον ξενυχτούνε και στενάζουνε. Όσοι πίκρα κι τρεμούλα σε μια τίμια ελληνοπούλα δεν ταιριάζουνε. Ελληνίδες του Ζαλόγκου και της πόλης και του Λόγκου και πλακιώτισσες. Όσο κι αν πικρά πονούμε υπερήφανα ας πούμε σαν σου λιώτισσες. Παιδιά της Ελλάδος, παιδιά που σκληρά πολεμάτε πάνω στα βουνά. Παιδιά στη γλυκιά Παναγιά προσευχόμαστε όλες να'ρθετε ξανά. Της νίκης τα κλαδιά σας προσμένουν.